Γεια σου, είμαι ο Βασίλης. Είμαι αυτός που έχει το κανάλι Πυρόγκαρος Φαλιδέας. Είμαι αυτός που φτιάχνει όλα αυτά τα σχέδια που βλέπεις. Σε προηγούμενο βίντεο είχαμε δείξει έναν φτηνό πυρογράφο που είχα αγοράσει από τα γνωστά σούπερ μάρκετ και που χρησιμοποιώ κατά κόρον στα σχέδιά μου, και είπα να αγοράσω έναν καινούριο πυρογράφο, τον οποίον τον αγόρασα από το Amazon, και να δούμε τι καλύτερο μπορεί να κάνει αυτός ο πυρογράφος σε σχέση με τον προηγούμενο. Μου ήρθε πριν μερικές μέρες, δεν τον έχω ανοίξει, περιμένω να τον ανοίξω μαζί σας, να το δούμε μαζί. Έχω δει κάποιους καλλιτέχνες που το χρησιμοποιούν στο εξωτερικό και γι' αυτό το αποφάσισα μετά από λίγο ψάξιμο. Δεν είναι πολύ ακριβώς. Μαζί με τα έξοδα μεταφοράς γύρω στα 45 ευρώ πλήρωσα. Οπότε είπα να το δούμε μαζί. Αν με βλέπεις για πρώτη φορά, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσεις κανένα βίντεο. Ανεβάζω ένα βίντεο την εβδομάδα. Τι λέτε? Πάμε να το δούμε μαζί. Είμαστε λοιπόν στο εργαστήριο. Να το ανοίξουμε παρέα, να το δούμε, και εγώ θέλω να το δω, γιατί το σκεφτόμουν καιρό να πάρω ένα τέτοιο εργαλείο, ένα τέτοιο πυρογράφο. Θα σας δείξω ποια είναι η διαφορά του που με έκανε να τον πάρω με αυτό του Lidl που σας έδειξα σε προηγούμενο βίντεο. Λοιπόν, αυτό είναι το κουτάκι του, πάρα πολύ καλό, έχει ωραία θήκη. Εδώ βλέπουμε τις μύτες που έχει, που περιέχει συσκευασία. Ένας λόγος που με έκανε να αγοράσω αυτό το πυρογράφο είναι ότι έχει ροστάτη και μπορείς να αυξομοιώσεις την ένταση. Έχει μεγαλύτερη θερμοκρασία ο πυρογράφος σε σχέση με αυτόν του Lidl, και οι μύτες είναι σχεδόν ίδιες. Κάποιες αλλάζουν εδώ που κάνει μόνο, αυτός του Lidl δεν έχει αυτή τη μύτη που κάνει τις σκιές. Πάμε να το δούμε. Να το ανοίξουμε. Όπως είπαμε, σε θήκη πολύ καλή. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο πυρογράφος. Είναι απάνω η μύτη, η Universal, αυτή που κάνει για γραμμές και τα λοιπά. Βλέπουμε ότι έχει αυτό εδώ το ροστάτη, όπως σας είπα, να καίει πιο λίγο ή πιο πολύ. Αυτό έχω και εγώ την αγωνία να το δοκιμάσω. Σε ένα επόμενο βίντεο θα τα δείξουμε αναλυτικά όλα. Απλά τώρα να δούμε τι περιέχει η συσκευασία. Το χαρτάκι του εδώ με τις οδηγίες, και εδώ έχει τις διάφορες μύτες τακτοποιημένα, όλα ωραία. Αυτό είναι το μαχαίρι, εδώ το βάζει επάνω για να κόβεις πλαστικά και φενιζόλ και τα λοιπά με ακρίβεια. Εδώ είναι η μύτη. Εδώ είναι η μύτη που μπορείς να τη βάλεις στον πυρογράφο και να τον κάνεις κολλητήρι, να κολλήσεις κάτι αν θες. Και έχει διάφορες μύτες. Αυτήν εδώ εγώ θέλω να δοκιμάσω. Θα τη δούμε, θα το κάνω το βίντεο. Θέλω και εγώ να τα δοκιμάσω πάρα πολύ αυτό το πυρογράφο. Αυτή η μύτη είναι για τις σκιές, και οι άλλες είναι σαν απλές μύτες για τελείες, για κουκίδες, για γραμμές κτλ. Και μια σφραγίδα. Άλλωστε μπορείς να πάρεις και τις μύτες που είχε αυτός ο πυρογράφος που δείξαμε,
ο απλός από το Lidl, και να πάρεις τις μύτες εκείνες και να τις βάλεις σε αυτόν. Ταιριάζουν. Και εδώ έχει και τη βάση, την οποία την ανοίγεις, να κουμπίσεις τον πυρογράφο για να μην κάεις. Επειδή το πήρα από το Amazon, όπως σας είπα, ήρθε με το FIS της Αμερικής. Εννοείται ότι πας σε ένα κατάστημα με ηλεκτρολογικά, παίρνεις το ανταπτοράκι και το FIS που μπαίνει στην ελληνική, στην ευρωπαϊκή πρίζα, το βάζεις εδώ, το βάζεις στην πρίζα. Τόσο απλά. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, άφησέ μου το σχόλιο σου, κάνε μου την ερώτησή σου, θα απαντήσω, μπορούμε να το κάνουμε και βίντεο. Κάνε εγγραφή στο κανάλι μου, ανεβάζω ένα βίντεο την εβδομάδα. Καλή συνέχεια, τα λέμε σε επόμενο βίντεο.